Ονομάζομαι Βίκη Ζηλίδου και είμαι μεταδιδακτορική ερευνήτρια στο Εργαστήριο Ιατρικής Φυσικής και Ψηφιακής Καινοτομίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Είμαι γυμνάστρια, έχω ολοκληρώσει τις μεταπτυχιακές μου σπουδές στην ιατρική πληροφορική του Τμήματος Ιατρικής του Απιθύτα και μέσα στο 2021 αναγορεύτηκα διδάκτορας του Τμήματος Επιστήμης Φυσικής Αγωγής και Αθλητισμού του Ιδίου Πανεπιστημίου. Εδώ και 12 χρόνια εργάζομαι και αποτελώ μέλος ενός δυναμικού εργαστηρίου, το οποίο αποτελείται από πολλές ερευνητικές ομάδες, από μεταξύ άλλων απασχολούμε σε διάφορα καινοτόμα ερευνητικά έργα, τα οποία αποσκοπούν στην ευημερία των ατόμων μεγαλύτερης ηλικίας, αλλά και αυτών που ανήκουν σε ευπαθείς ομάδες, αξιοποιώντας τη τεχνολογία. Το 2010 συμμετείχα σε ένα ερευνητικό πρόγραμμα που χρησιμοποιούσε τη νέα τεχνολογία για την νοητική και σωματική εκγύμναση των ατόμων της τρίτης ηλικίας με στόχο την καλύτερη ποιότητα ζωής. Ενεπλάκη στο σχεδιασμό, την ανάπτυξη των πρωτοκόλων σωματικής άσκησης, καθώς και στην εφαρμογή των προγραμμάτων. Κατά τη σωματική άσκηση, ο υπολογιστής λειτουργεί ως ένας personal trainer, ο οποίος λαμβάνει δεδομένα από την κίνηση των μελών του σώματος και μέσω αισθητήρων, όπως για παράδειγμα μιας κάμερας, τα επεξεργάζεται και ανταποκρίνεται βάσει αυτών. Η αλληλοεπίδραση του ατόμου με τη νέα τεχνολογία και ειδικά των ατόμων μεγαλύτερης ηλικίας αποτέλεσε το προσωπικό μου στοίχημα. Η εκμάθηση και στη συνέχεια η προσπάθεια για την εξοικείωσή τους με τα νέα ψηφιακά περιβάλλοντα με έκαναν να αντιληφθώ το διαφορετικό τρόπο αντιμετώπισης στο κτίσιμο μιας εμπιστοσύνης μεταξύ του ερευνητή και του συμμετέχοντα. Προσδοκόμενος στόχος είναι να προσφέρεις μια ποιοτική γνώση προσαρμόζοντας τα εργαλεία ή τις μεθόδους σύμφωνα με το έμψυχο υλικό που έχεις απέναντί σου. Η τεχνητή νοημοσύνη από τις πολλαπλές εφαρμογές που χρησιμοποιεί αποτελεί ένα μέρος της πραγματικότητας που βιώνουμε και σε ένα μεγάλο βαθμό θα επηρεάσει καταλυτικά τις παγκόσμιες οικονομίες και κοινωνίες. Τα smartphones, οι μηχανές αναζήτησης, τα social media, οι online αγορές, τα e-learning και διάφορα άλλα έχουν την τεχνητή νοημοσύνη στον πυρήνα τους. Πολλά από τα εργαλεία που αναπτύσσονται είναι ευρείας χρήσης και μπορούν να εφαρμοστούν σε πολλούς τομείς. Όλα επιτελούνται με μια απίστευτη ταχύτητα, με μια ακρίβεια, συνέπεια και έναν νέο τρόπο αξιοποίησης των δεδομένων, από την αυτοματοποιημένη ιατρική διάγνωση έως και την αυτοματοποιημένη σύνθεση δεδομένων και βελτιωμένη λήψη αποφάσεων. Θεωρώ λοιπόν πολύ ενθαρρυντική τη δουλειά που κάνουν οι ακαδημαϊκοί και οι κυβερνητικοί μηχανισμοί με στόχο την εξερεύνηση των εφαρμογών της τεχνητής νοημοσύνης, οι οποίες είναι ωφέλιμες για την κοινωνία. Το διαδίκτυο των πραγμάτων, το Internet of Things που λέμε, αποτελείται αναπόσπαστο τμήμα της τεχνητής νοημοσύνης, γιατί είναι ένα ψηφιακό οικοσύστημα συσκευών, συνδεδεμένο στο διαδίκτυο, με την δυνατότητα συλλογής και ανταλλαγής δεδομένων από χρήστες ή περιβάλλοντα, χωρίς την ανθρώπινη παρέμβαση. Αυτό ακριβώς υποστηρίζει και το πρόγραμμα Long Lasting Memories CARE, όπου ο αισθητήρας του συστήματος αλληλοεπιδρά με το χρήστη σε έναν πραγματικό χρόνο και με τέτοιο τρόπο, ώστε ο υπολογιστής να επεξεργάζεται τα δεδομένα και να ανταποκρίνεται ανάλογα. Συνειδητοποίησα κατά την εφαρμογή του προγράμματος την ευχαρίστηση που προκαλούσε η συμμετοχή στα άτομα αυτά. Αυτό ήταν και η πρόκληση, να μειώσουμε το ψηφιακό χάσμα και να εδραιώσουμε γερές βάσεις για τη μετάβαση των ανθρώπων, των ομάδων, στη νέα ψηφιακή πραγματικότητα. Μέσα λοιπόν από επιστημονική έρευνα, η λήψη των γνώσεων καθώς και η ανταλλαγή των εμπειριών, οι άνθρωποι επίσης που συναντάς, αλλά και το φιλτράρισμα των ερεθισμάτων που δέχεσαι, ισχυροποιούν ακόμη περισσότερο το ήθος και τις αξίες που πρεσβεύει ως επιστήμονας ή ως μελετητής, αλλά πάνω απ' όλα και ως άνθρωπος. Θεωρώ η επαφή και η ανθρώπινη επικοινωνία. Το να μπορείς να φανείς χρήσιμο στο διπλανό σου, αλλά ταυτόχρονα να μπορεί να εισπράξει και εκείνο το δικό του κομμάτι συνεισφοράς,
κατά την εκτέλεση της ερευνητικής πράξης. Επίσης, για τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε ως κοινωνία με την εμφάνιση του κοροναϊού, τα οποία έχουν αλλάξει τα ψυχικά μας όρια, καλούμαστε να ξεπεράσουμε όλοι μαζί αυτή την δύσκολη πραγματικότητα και να αντισταθούμε με όσο πιο δημιουργικό τρόπο μπορούμε, ώστε να προσαρμοστούμε στις νέες απαιτήσεις. Το πιο ενδιαφέρον γεγονός για μένα ήταν η δημιουργία της πρώτης κοινότητας συνεργασίας και έρευνας για την ανεξάρτητη διαβίωση. Μια συνεργασία του εργαστηρίου μας με πολίτες ενεργούς, οι οποίοι εθελοντικά συζητούν, συμμετέχουν καθόλου στη σταδιοποίηση διαφόρων ερευνητικών projects, έτσι ώστε ως ερευνητές να συλλέγουμε πολύτιμα δεδομένα και πληροφορίες, οι οποίες στη συνέχεια αξιολογούνται από διάφορες διεπιστημονικές ομάδες για την εξέλιξη της έρευνας. Η επαγγελματική μας ζωή καταλαμβάνει το μεγαλύτερο μέρος της καθημερινότητάς μας και η απόκτηση γνώσεων και δεξιοτήτων αποκτούν ιδιαίτερη σημασία όσον αφορά την εξέλιξή μας. Τόσο η αναζήτηση καθοδήγησης από άλλους έμπειρους επιστήμονες, όσο και η δημιουργία διαφόρων υποστηρικτικών δικτύων νουθετούν μια ευρεία γκάμα επιλογών συνεργατικής κουλτούρας προς τη διερεύνηση γνώσεων. Θεωρώ τον εαυτό μου πάρα πολύ τυχερό που συνάντησα επιστήμονες, καθηγητές, ανθρώπους σταθμούς θα έλεγα, που με ιδιαίτερη γενεοδορία μοιράστηκαν τις γνώσεις και τις αξίες τους. Επίσης, οι ευκαιρίες δικτύωσης, αλλά και η ανταλλαγή γνώσεων και εμπειριών με ερευνητές άλλων κρατών, μέσα από τις συνέργειες των προγραμμάτων, μου έδωσαν ένα πιο ευρύ φάσμα αντίληψης του τρόπου αντιμετώπισης της ερευνητικής διαδικασίας, ανάλογα πάντα με τα εκάστοτε δεδομένα. Από δική μου πλευρά, θεωρώ πως οι τεχνικές γνώσεις είναι μια δεξιότητα που πρέπει να έχει κάποιος που ασχολείται με τεχνητή νοημοσύνη. Επίσης, η επικοινωνία και συναισθηματική νοημοσύνη, να μπορεί δηλαδή και να εκφράζει τα συναισθήματά του, αλλά και να κατανοεί τον άλλον, επομένως μπαίνει στην συναίσθηση. Μια άλλη δεξιότητα είναι η κριτική σκέψη, όπου μπορεί να παράγει καινοτόμες λύσεις σε πολύπλοκα προβλήματα. Η διανοητική περιέργεια, όπου μπορεί να προτείνει λύσεις που ξεπερνούν τα όρια της βέλτιστης πρακτικής, αλλά και η λήψη αποφάσεων, όπου οι άνθρωποι είναι αυτοί που συνεχίζουν να αναλαμβάνουν την ευθύνη για σύνθετες αποφάσεις υψηλότερου επίπεδου. Στον χώρο της έρευνας, θεωρώ πως οι συνεργασίες αποτελούν σημαντικό κομμάτι, τόσο μεταξύ των ερευνητών και των συνεργατών, όσο και με τις εμπλεκόμενες ομάδες στόχου που έχουμε κάθε φορά. Μία βασική προϋπόθεση για να μπορέσει κάποιος να παραμείνει μέσα στον χώρο της έρευνας είναι να διαθέτει υπομονή και κυρίως επιμονή, ώστε να βρίσκεται στη θέση να διατηρεί όλες τις προσωπικές και τις επαγγελματικές επαφές μέσα στον χρόνο. Κάποτε η τεχνολογία βρίσκονταν ένα βήμα πίσω από τον άνθρωπο. Τώρα συνειδητοποιούμε το σημείο συνάντησης για τη μελλοντική του συμπόρευση. Από το σημείο της βατικής κρυπτογράφησης στα θέματα ιατρικής και κυβερνοασφάλειας, μέχρι και τον τρόπο λήψης βιομετρικών δεδομένων κατά την εφαρμογή των καινοτόμων συσκευών ιατρικής βιοτεχνολογίας. Η ρομποτική ιατρική, καθώς και η ραγδαία βελτιστοποίηση των νευρονικών δικτύων σε συνδυασμό με την ανθρώπινη διάδραση, καθιστούν τη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης την απόλυτη επιλογή για τη δυναμική και την αξία της απέναντι στην ανθρώπινη ζωή. Θα ήθελα να είχα πιο εξειδικευμένες γνώσεις στην ανατομία του νευρικού συστήματος, ώστε να αντιλαμβάνομαι ακόμα περισσότερα στον τρόπο που επιδρά η τεχνητή νοημοσύνη στα εγκεφαλικά συστήματα. Επίσης, να έχω ταξιδέψει σε περισσότερες χώρες με προηγμένη ιατρική περίθαλψη και να εκπαιδευτώ μέσα σε συγκεκριμένα μοντέλα ερευνητικής πρακτικής,
αλλά και να έχω περισσότερες γνώσεις ψυχολογίας για να μπορέσω να ισχυροποιήσω την ενσυναίσθηση απέναντι σε κάθε συμμετέχοντα που συνεργάζομαι. Το ποσοστό που οι νέες τεχνολογικές εφαρμογές θα καταφέρουν να προσφέρουν θετικά στοιχεία στην οικονομία και την κοινωνία εξαρτάται σε μεγάλο βαθμό από το πόσο θα καταφέρουν οι εφαρμογές αυτές να ενταχθούν και κατά συνέπεια να γίνουν αποδεκτές από τους ανθρώπους. Για να καταφέρουν οι άνθρωποι να χειρίζονται αυτές τις εφαρμογές, ένας τρόπος είναι η συνεχής επιμόρφωση. Δεν θα πρέπει όμως να ξεχνούν πως η τεχνητή νοημοσύνη δομείται από πληροφορίες και έχει κατασκευαστεί για να τις συλλέγει, όπως συλλέγει και τα ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα των μελών της κοινωνίας. Η συμπόρευση του τομέα της βιοειθικής με την τεχνολογία είναι μονόδρομος, έτσι ώστε η τεχνολογία να χαίρει ευρείας κοινωνικής αποδοχής. Ως επιστήμονες, για να διερευνήσουμε την ηθική των τεχνολογιών με επιστημονική προσέγγιση, οφείλουμε να αποσαφηνίζουμε ξεκάθαρα το σκοπό, καθώς και τα προτερήματα και τυχόν μειονεκτήματα που αναφέρονται στο κοινό και να αντιμετωπίζουμε τα προβλήματα με τη λογική παρά με το συναίσθημα.